καλή μας αγελάδα, βοσκή κάτω στη λιακάδα, κραχόρτα και μεγάλα για να κατεβάσει γάλα. Για να πιούμε το γαλατάκι μας, φίλε. Άρε φίλε, αυτά είναι. Ωραίο πράγμα. Γάλα φίλε, ωραίο. Ωραίο και υγιεινό. Πολύ Να καλό. είχα μια γελάδα ρε φίλε, να πίνα κάθε μέρα, στο λόγο. Αγελάδα θες ρε. Γιατί, μου ασχολείσαι, τι. Παναγία μου. Έλα ρε. Ναι ρε. Έλα ρε φίλε, για Ναι, πες, για αγελάδα. πες. Κοίταξε να δεις. Εδώ πέρα στην περιοχή υπάρχουν δύο αγελάδες. Μία άσπρη και μία μαύρη. Κοίταξε τώρα, μαύρα άσπρη, δεν με νοιάζει ρε φίλε, εγώ θέλω να βγάζει γάλα, να βγάζει γάλα. Γάλα! Κάτσε, περίμενε τώρα. Η άσπρη, σου λέω για την άσπρη τώρα, έτσι. Η άσπρη, γάλα κιλά τη μέρα. Πολλά κιλά, φίλε. Η άσπρη δεν παλεύεται. Τόσο καλή, Ναι. τόσο καλή. Και η μαύρη, για πες έτσι μια και. Έχει μαύρη, εντάξει. Και αυτή πολλά κιλά βγάζει. Εντάξει, και αυτή, εντάξει, καλή είναι. Πολλά κιλά. Εντάξει, τέλος πάντων, πες. Εντάξει, να μην την πάρω τώρα για το γάλα, μιας και θα την πάρω ρε παιδί μου, τώρα Ναι. να κάνει λίγα ένα μοσχαράκι, να... Μοσχάρια, όπα, κάτσε φίλε. Μιλάμε για την άσπρη τώρα. Εντάξει, η άσπρη δεν παλεύεται Τόσο με καλή. τίποτα. Πολλά μοσχάρια, φίλε. Ναι, για πες. Δεν θα προλαβαίνεις να τα μετράς. Αμέτρητα μοσχαράκια. Ναι ρε φίλε τώρα, κάτσε το σου δηλαδή. Ναι. Η μαύρη κάνει κανένα τι. Εντάξει, και η μαύρη μόνο και αυτή. Και εκεί δεν θα προλαβαίνεις να τα μετράς και εκεί βέβαια. Εντάξει, αμέτρητα και αυτή. Τέλος πάντων, έχω μπερδευτεί λίγο, αλλά τέλος πάντων, δεν πειράζει. Κοίταξε, αφού είναι έτσι, θα κάνει και πολύ μοσχαράκι, θα μου κάνει και γάλα. Μην τρώει τώρα και πολύ φίλε και που φέρνω κάθε μέρα το Κοίταξε να δεις. Η άσπρη τώρα δεν θα σε ενοχλήσει καθόλου. Η άσπρη θα την βάλει σε ένα λιβάδι, θα τρώει από εκεί, ποτέ δεν θα σε ενοχλήσει. Φίλε, είναι πολύ καλή. Πολύ καλά ρε φίλε, μπράβο. Η μαύρη δηλαδή τρώει πολύ. Κοίταξε και αυτή τώρα, εντάξει, άμα την βάλει σε ένα λιβάδι, και αυτή μωρέ, εντάξει, δεν θα σε ενοχλήσει. Ρε φίλε, με έχεις μπερδέψει. Μου λες τόση ώρα η μαύρη και η άσπρη, η μαύρη μου πενεύει στην άσπρη, λες και είναι. Τι διαφορά έχουνε ρε φίλε. Κοίταξε να δεις, η άσπρη ρε φίλε είναι δικιά μου, εντάξει. Ωραία και η μαύρη. Έχει μαύρη δικιά μου. Γαλατάκι φιλέ. Γάλα, ωραίο. Ωραίο. Ωραίο το γάλα. Ωραίο φιλέ. Πολύ ωραίο. Αλλά πού το βρίσκεις ρε φίλε, πού το βρίσκεις. Καλά, φίλε. Να είχα μια αγελάδα, αγελάδα. Αγελάδα. Κάτσε.